ανθρώπινη χαρά, αυτά μιλάμε και το σπίτι τους και αυτά τα βάλαμε εδώ στο μουσείο. Καλό και λοιπόν, βρισκόμαστε πάντα στην αρχαϊκή αίθουσα, στο μεσαίο τμήμα του νέου Μουσείου της Ακρόπολης. Πάνω σε τέτοιες κολόνες ήταν στημένα αυτά τα αγάλματα. Δυστυχώς εδώ πέρα έχει μείνει ένα τμήμα μόνο, αλλά μπορείς και σήμερα ακόμα με ελάχιστες γνώσεις επιγραφικής να διαβάσει κανείς την επιγραφή. Πείθησε ποίησεν, ο καλλιτέχνης που το έκανε, επιτέλεις ανέθεκεν, αυτός που το αφιέρωσε, και η θεά που το υποδέχθηκε, η Αθηνά. Έχουμε την Αθηνά, η οποία οπλισμένη είναι σε μια στάση σκέψης, περίσκεψης. Έχουμε την Αθηνά σε εκείνο το ανάγλυφο που είναι Αθηνά εργάνη, δηλαδή Αθηνά η οποία βοηθάει τους τεχνίτες και δέχεται μία προσφορά από τους τεχνίτες. Βλέπετε τις πραγματικές καριάτιδες. Ας πάμε μια βόλτα ως εκεί. Περάστε. Υπάρχουν διάφοροι μύθοι. Ποιες είναι αυτές οι καριάτιδες, ήταν από τις καριές της Πελοποννήσου. Στην πραγματικότητα οι Έλληνες έβλεπαν τους ναούς σαν ζωντανά σώματα. Γι' αυτό λένε Κιονόκρανο στον Κίωνα, διότι είναι η κεφαλή του Κίωνα. Ο Κίωνας ήταν σαν ένας ζωντανός οργανισμός και ο ιωνικός ρυθμός που είναι πιο χαριτωμένος, ενώ η κόμωσή τους, η οποία είναι περίτεχνη, είναι θορυβώδης και βαριά για να ενισχύει το λαιμό, διότι αλλιώς υπήρχε φόβος να σπάσει. Και τη στιγμή αυτή βλέπουμε το εικαστικό που γίνεται έξω από τον Παρθενώνα της Αθηνάς Τσαγκάρη σε μουσική του νεαρού συνθέτη Γασπαράτου. Ο Παρθενώνας χτίστηκε από τους αρχιτέκτονες Ικτίνο και Καλλικράτη με τη γενική εποπτεία του γλύπτη Φιδία, ο οποίος με τους μαθητές του Αγοράκλητο, Αλκαμένη και άλλους σπουδαίους γλύπτες είχε αναλάβει και το γλυπτικό διάκοσμο. Αλλά ας παρακολουθήσουμε λίγο την πολύ ωραία εικαστική παρέμβαση της Αθηνάς Τσαγκάρη που γίνεται, η οποία ήταν υπεύθυνη και για την τελετή έναρξης των Ολυμπιακών Αγώνων για τα βίντεο.
επειδή αντιμετωπίζουμε την ιστορία δίχως πάθος αλλά με ρεαλισμό, αποφασίσαμε να εκθέσουμε στη θέση αυτή ένα ιστορικό γεγονός το οποίο δυστυχώς έγινε. Ποιο είναι αυτό το γεγονός? Αυτό είναι ένα κομμάτι μαρμάρου από τη ζωφόρου του Παρθενώνα, το οποίο κάποτε είχε γλυπτή επιφάνεια από αυτή την πλευρά. Τώρα βλέπετε μια ταλαιπωρημένη πλευρά, διότι απεσπάστη από εδώ η ανάγλυφη επιφάνεια, η οποία βρίσκεται, βλέπετε το αντίγραφό της, είναι αυτός ο τρίτος λίθος, τα άλογα με την αντίθεση χέτη, ο οποίος βρίσκεται στο Βρετανικό Μουσείο. Εάν είχαμε αποτύπωμα της πίσω πλευράς, αυτή θα ερχόταν να κολλούσε εδώ πέρα. Εδώ με βίαιο τρόπο απεσπάστη. Δεν έπρεπε να έχει γίνει αυτό το πράγμα, ή τουλάχιστον δεν έπρεπε να γίνει με αυτόν τον τρόπο. Αλλά έγινε. Απλώς το επισημαίνουμε. Και ένα εντελώς ιδιαίτερο κομμάτι, το οποίο θα μας το αποκαλύψει τώρα ο Υπουργός Πολιτισμού και ο οποίος συμβολικά θα το βάλει στη θέση του, ώστε να κλείσει αυτή η διαδικασία των εγγενείων με μια δεύτερη συνένωση.